παιδιά, το βίντεο με τους χαϊταϊτούς συνεχίζεται. Ωραία, τώρα ο παππούς απαράτησε. Μένω μόνο εγώ με το θείο. Άμα νικήσω εγώ, νικήσω εγώ. Άμα νικήσω ο θείος, παίρνει το μετάλλιο. Άμα νικήσω εγώ, παίρνω το μετάλλιο. Και γράψτε κάτω στα σχόλια ποιον θέλετε να νικήσω, εγώ ή ο θείος. Θα σε νικήσω, Θα σε νικήσω, θεία. Σίγουρα. Ναι. Πάμε πάνω. Παιδιά, πάμε πάνω. Είμαστε πάνω. Πού το βρήκε, αυτό το βρήκε. Όλους. Ωραία, κοιτάξτε με λίγο. Λοιπόν, παιδιά, είναι ωραίο σου χαϊταϊτός. Λοιπόν, παιδιά, είναι καλό σου χαϊταϊτός. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Έλα, Είναι ένα γεάκι. Τελειώνουμε. Χαιρέτα τον κόσμο. Χαιρέτα τον κόσμο στο βίντεο. Πες. Κλείσε το βίντεο, πες γεια σας. Παιδιά. Συνεχίζουμε αργότερα.